Σκέφτεσαι να αγοράσεις ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Το έχεις μελετήσει αρκετά, αλλά έχεις ακόμα πολλές απορίες. Στη σειρά αυτή, το Go Car έρχεται να ξεχωρίσει τα γεγονότα από τους μύθους που ακολουθούν την ηλεκτροκίνηση. Το μεγαλύτερο αγχώς για όποιον σκέφτεται το πέρασμα στην ηλεκτροκίνηση είναι η διαδικασία του ανεφοδιασμού, δηλαδή η φόρτιση. Πώς θα επιλέξω τον κατάλληλο φορτιστή, πώς ξεκινάει και πώς σταματάει η φόρτιση, πρέπει να κάνω κάτι για να μην χαλάσει η μπαταρία, υπάρχει κάποιος κίνδυνος κατά τη διαδικασία της φόρτισης. Στα επόμενα λεπτά θα εξηγήσουμε όλα όσα θέλετε να μάθετε γύρω από τη φόρτιση ενός EV. Πώς φορτίζω ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο, όπως το κινητό ή οποιαδήποτε άλλη ηλεκτρική συσκευή με μπαταρία. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να συνδέσετε την παροχή του ρεύματος με τη θύρα φόρτισης του αυτοκινήτου. Τόσο απλά. Η φόρτιση μπορεί να πραγματοποιηθεί ακόμη και σε μια τυπική μπρίζα σούκο. Καταλληλότερος πάντως για την οικιακή φόρτιση είναι ένας φορτιστής τύπου wallbox ή αλλιώς επιτύχειος. Με αυτόν, ο ανεφοδιασμός γίνεται πολύ πιο γρήγορα αλλά και με μεγαλύτερη ασφάλεια. Από εκεί και πέρα, υπάρχουν οι δημόσιοι φορτιστές που χωρίζονται σε δύο κατηγορίες: AC με εναλλασσόμενο ρεύμα ή DC με συνεχές. Κρατήστε στο μυαλό σας ότι η δεύτερη κατηγορία είναι η πιο ισχυρή και η φόρτιση γίνεται πιο γρήγορα. Και πώς θα τους ξεχωρίσετε? Πολύ απλά από το διαφορετικό βίσμα παροχής ρεύματος. Πρακτικά όλα τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, με εξαίρεση τα microcars, μπορούν να δεχτούν και τους δύο τύπους. Το παράδοξο είναι ότι αναπτύχθηκαν διαφορετικά πρότυπα επαφών σε Ευρώπη, Αμερική και Ασία. Σήμερα πάντως, στην Ευρώπη αλλά και στην Αμερική έχει επικρατήσει το συνδυασμένο σύστημα φόρτισης ή αλλιώς CCS, το οποίο μπορεί να συνδεθεί τόσο με φορτιστή AC όσο και με ταχυφορτιστές DC. Κάποια παλιότερα ιαπωνικά ηλεκτρικά αυτοκίνητα που είχαν κυκλοφορήσει στη χώρα μας διέθεταν διαφορετική υποδοχή, γνωστή ως τσαντέμο. Αν έχετε τέτοιο αυτοκίνητο ή αν αποφασίσετε να αγοράσετε ένας μεταχειρισμένο, έχετε στο μυαλό σας ότι το σχετικό πρωτόκολλο φόρτισης σταδιακά εγκαταλείπεται στο δίκτυο των ταχυφορτιστών και αυτό θα σας δυσκολέψει σε ένα μακρινό ταξίδι. Αρκετά όμως με τη θεωρία. Ήρθε η ώρα να δούμε πώς λειτουργούν όλα αυτά στην πράξη. Φτάσαμε μόλις σε ένα δημόσιο φορτιστή και τι κάνουμε? Η πρώτη κίνηση είναι να ανοίξουμε τη θύρα φόρτισης του αυτοκινήτου, όπως θα ανοίγαμε την τάπα καυσίμου. Αν πρόκειται για ταχυφορτιστή, αυτός έχει δικό του καλώδιο, οπότε απλά το συνδέουμε στη θύρα φόρτισης του αυτοκινήτου. Στην περίπτωση όμως των φορτιστών AC, που είναι και περισσότεροι, συνήθως δεν διαθέτουν ενσωματωμένο καλώδιο, οπότε θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε το δικό σας. Προσοχή! Σε κάποιες περιπτώσεις το καλώδιο αυτό δεν παρέχεται μαζί με το ηλεκτρικό αυτοκίνητο, οπότε υπολογίστε ένα επιπλέον κόστος από 150-300 ευρώ για να αποκτήσετε ένα. Για να ξεκινήσει η φόρτιση σε ένα δημόσιο φορτιστή υπάρχουν βασικά τρεις τρόποι: εφαρμογή, κάρτα RFID, QR code. Η χρήση της εφαρμογής του εκάστοτε παρόχου είναι ο πιο συχνός τρόπος. Την πρώτη φορά χρειάζεται λίγος παραπάνω χρόνος για να κατεβάσετε την εφαρμογή, να κάνετε εγγραφή και να προσθέσετε τρόπο πληρωμής. Στη συνέχεια, επιλέξτε τον φορτιστή στο χάρτη. Μέσα από το app μπορεί κάποιος να ξεκινήσει τη φόρτιση και να τη σταματήσει. Μπορεί επίσης να παρακολουθήσει την εξέλιξή της από μακριά σε πραγματικό χρόνο. Ο άλλος τρόπος είναι μέσω μιας κάρτας RFID. Οι κάρτες αυτές που εκδίδονται από κάποιους παρόχους λειτουργούν σαν κλειδιά. Απλά ακουμπάς την κάρτα στο σημείο ανάγνωσης του φορτιστή και ξεκινάει η φόρτιση. Είναι πολύ βολικές όταν δεν έχεις καλό σήμα ή δεν θες να χρησιμοποιήσεις το κινητό σου. Τέλος, σε κάποιους φορτιστές μπορείς να ξεκινήσεις τη φόρτιση σκανάροντας ένα QR code και να πληρώσεις με πιστωτική ή χρεωστική κάρτα. Σε αυτή την περίπτωση δεν χρειάζεται καν να έχεις λογαριασμό. Όλα αυτά ακούγονται ίσως λίγο περίπλοκα και είναι σε έναν βαθμό. Στα επόμενα χρόνια όμως οι δημόσιοι φορτιστές θα λειτουργούν πολύ πιο απλά, που θα μπορείς να πληρώσεις ανέπαφα με την κάρτα ή το κινητό σου. Η διαδικασία της φόρτισης έχει λοιπόν ξεκινήσει. Έχει. Πώς θα καταλάβεις αν πράγματι τα έχεις κάνει όλα σωστά και έχει ξεκινήσει να φορτίζει μπαταρία? Πρώτα απ' όλα, από την οθόνη του αυτοκινήτου, στην οποία εμφανίζεται το ποσοστό φόρτισης και ο χρόνος που χρειάζεται μέχρι να φτάσει στο 100%. Φαίνεται όμως και στην εφαρμογή του παρόχου. Και αν βρέχει, τι γίνεται? Κανένα πρόβλημα. Εφόσον η φόρτιση γίνεται σε δημόσιο φορτιστή και όχι με μπαλαντέζες που κρέμονται από ένα μπαλκόνι, η διαδικασία είναι ασφαλής και μπορεί να συνεχιστεί κανονικά. Όταν η μπαταρία γεμίσει, η φόρτιση διακόπτεται αυτόματα.
Μπορείς επίσης να διακόψεις από την εφαρμογή ή από το φορτιστή. Για να αφαιρέσεις το καλώδιο φόρτισης πρέπει να ξεκλειδώσεις το αυτοκίνητο. Σε ορισμένες περιπτώσεις θα χρειαστεί να πιέσεις και τον μπουτόν απασφάλισης που βρίσκεται στις θύρες φόρτισης. Και τώρα που η φόρτιση έχει ολοκληρωθεί, πρέπει να τρέξεις να πάρεις το αυτοκίνητο από το φορτιστή. Μην αγχώνεσαι. Δεν θα πάθει κάτι ούτε το αυτοκίνητο ούτε η μπαταρία του. Το σωστό πάντως είναι να μην απασχολείς το φορτιστή εφόσον πλέον δεν το χρειάζεσαι. Γιατί πολύ απλά κάποιος άλλος θα το χρειαστεί. Όπως και για τις μπαταρίες του κινητού, οι περισσότεροι κατασκευαστές συστήνουν να μην αφήνεις το επίπεδο φόρτισης να πέφτει κάτω από το 20% και να μην φορτίζεις συχνά πάνω από το 80% για λόγους υγείας της μπαταρίας. Υπάρχουν όμως και εξαιρέσεις σε αυτόν τον κανόνα, όπως οι μπαταρίες Blade της BYD, για τις οποίες δεν υπάρχει κάποια σύσταση ως προς το ποσοστό φόρτισής τους. Η υπερβολική ζέστη και το πολύ κρύο βλάπτουν επίσης τη μακροζωία της μπαταρίας. Οπότε, από αυτήν την άποψη, η Ελλάδα είναι ιδανικό περιβάλλον για να έχεις ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και αν η μπαταρία αδειάσει τελείως, τι γίνεται? Αυτό που φαντάζεσαι. Αλλά δεν θα γίνει πολύ απότομα. Το αυτοκίνητο θα σε προειδοποιήσει έγκαιρα και λίγο πριν το τέλος θα περιορίσει διάφορες λειτουργίες ώστε να εξοικονομήσει ενέργεια. Αν πάντως συμβεί, θα χρειαστεί να καλέσετε οδική βοήθεια και να μεταφέρετε το αυτοκίνητο στον πλησιέστερο φορτιστή ή να χρησιμοποιήσετε κάποια από τις σπάνιες υπηρεσίες φόρτισης καθοδών. Όμως, από ό,τι έχει αποδειχθεί στην πράξη, τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα σπάνια μένουν από ρεύμα. Και αυτό γιατί το άγχος της αυτονομίας έχει κάνει τους ιδιοκτήτες τους να τα φορτίζουν σε κάθε ευκαιρία. Εκπαιδεύονται δηλαδή να διατηρούν το αυτοκίνητό τους σε ένα ικανοποιητικό επίπεδο φόρτισης και να προγραμματίζουν τις πιο μακρινές διαδρομές τους. Thank you.